Εμίλ. Να σας πω ότι μέχρι στιγμής υπάρχει η εξής ανησυχητική παρατήρηση. Ο μόνος ο οποίος τήρησε τη συμφωνία ήταν ο εκπρόσωπος των τραπεζών. Όλοι οι άλλοι την έχετε υπερβεί. Ως εκ τούτου το φρένο χρέους δεν λειτουργήσε, ούτε και το φρένο της ομιλίας, και ο κ. Καρτάλης έχει τώρα το απεριόριστο δικαίωμα, όπως και η Εστονία, να δανειστεί, αφού έχει μόνο 9% επί του ΑΕΠ χρέους, άρα μπορεί να δανειστεί όσα θέλει από εδώ και πέρα. Λοιπόν, κύριε Καρτάλη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ και χίλια συγγνώμη που ήρθα καθυστερημένος. Είχαμε μια μακρά συνεδρία στην κοινοβουλευτική ομάδα και χρειάστηκε να κάτσω αργά μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ακούστηκαν το πλεονέκτημα όταν μιλάς τελευταίος και έχει μείνει το ακροατήριο, γιατί πολλές φορές δεν έχεις ακροατήριο. Είναι ότι έχεις την δυνατότητα να ακούσεις πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, αν και έχασα την Μαριλίζα και τον Χρήστο Σταϊκούρα. Αλλά άκουσα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και θα έχω μπω στον πειρασμό να σχολιάσω κάποια από αυτά, όπως το έκαναν βέβαια και οι άλλοι ομιλητές. Συμφωνώ ότι, μάλλον θεωρώ ότι η Ευρώπη δεν κέρδισε χρόνο με το σύμφωνο του ευρώ, ουσιαστικά τη συμφωνία, αλλά αγόρασε χρόνο. Εξακολουθεί και έχει αργούς ρυθμούς αντανακλαστικών και πάσχει από μηχανισμούς πρόληψης ή, αν θέλετε, προληπτικής εξέτασης σεναρίων τα οποία εξελίσσονται στον κόσμο. Δεν πάβει όμως το σύμφωνο για το ευρώ και ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας να αποτελούν μια θετική εξέλιξη. Εγώ τους καταγράφω τις δύο αυτές αποφάσεις στο θετικό κομμάτι, στο θετικό ισοζύγιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί παρά τις αδυναμίες που έχουν, κάποιες από αυτές εντοπίστηκαν, όλα αυτά δημιουργούν μια δυναμική που μπορεί να ξεπεράσει τα προβλήματα που υπάρχουν ή που θα δημιουργηθούν. Και το λέω αυτό γιατί νομίζω ότι στο τελευταίο διάστημα, τις τελευταίες μέρες, υπάρχει μια πολύ σημαντική εξέλιξη σε παγκόσμιο επίπεδο που αποδεικνύει πόσο σημαντικό είναι η Ευρώπη να αποκτήσει έναν συνδετικό ιστό, έναν αρμό, ο οποίος θα μπορούσε να ονομάζεται το Σύμφωνο για το Ευρώ ή θα μπορούσε να είναι ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός Σταθερότητας. Η ανακοίνωση του Προέδρου Ομπάμα ότι μέχρι το 2023 οι ΗΠΑ θα προβούν σε περικοπές 3 εκατομμυρίων δολαρίων θα αναστατώσει σαφέστατα το σύνολο της οικονομικής ζωής του πλανήτη. Η επόμενη δεκαετία θα είναι μια περίοδος ραγδαίων αλλαγών σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με ισορροπίες μεταξύ οικονομικών συστημάτων, εξαγωγών και ανταλλαγών μεταξύ χωρών που παραδοσιακά έχουν συνεργασίες. Θα δούμε δηλαδή πρακτικά, η εκτίμησή μου είναι, αν τηρηθεί αυτή η δέσμευση, ότι όλο αυτό το πλαίσιο το οποίο διαμορφώνεται σήμερα, του πόλου δηλαδή του ευρώ, του πόλου του δολαρίου και της μεγάλης Κίνας που αναπτύσσεται, θα αναδιαταχθεί και είναι πολύ κρίσιμο σε αυτή την αναδιάταξη η Ευρώπη να εμφανίζει ένα ενιαίο πρόσωπο, όσο πιο σφριγγυλό είναι αυτό και όσο πιο εύκολο είναι στις διαφορετικές αποφάσεις που πρέπει να λάβει. Και μέσα σε αυτή την προσέγγιση είναι πολύ σημαντικό να στηρίξει την ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής οικονομίας αλλά και των χωρών, να στηρίξει τη δημοσιονομική σύγκληση, κάτι το οποίο θα έλεγα ότι ίσως είναι και το πιο δύσκολο, το κοινωνικό κράτος, το οποίο σε πολλές από τις περιπτώσεις της ύφεσης εμφανίζεται σαν το πρώτο θύμα σε ό,τι αφορά στην περικοπή των δαπανών και των πιστώσεων, και βεβαίως να στηρίξει την ανάπτυξη με νέα εργαλεία και όχι τα παραδοσιακά εργαλεία τα οποία έχει συνηθίσει. Στη Σύνοδο Κορυφής της 25 Μαρτίου, θα με διορθώσει η Μαριλίζα αν κάνω λάθος, στο κείμενο των συμπερασμάτων προβλέπεται η απόφαση ότι μπορούν να δρομολογηθούν ομόλογα έργων.